Σε αυτή την παρουσίαση θα σας δείξω πώς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το Notebook LM, ένα λογισμικό τεχνητής νοημοσύνης, για να κάνετε μια πρώτη αρχή με ένα υλικό το οποίο έχετε, μια σειρά από αρχεία. Λοιπόν, εδώ λοιπόν έχω κατεβασμένους τους οδηγούς για τον καθηγητή, για τον δάσκαλο, για μια σειρά από μαθήματα. Θα δημιουργήσω λοιπόν ένα αρχείο, ένα καινούριο notebook στο Notebook LM και θα φορτώσω όλους τους οδηγούς που αφορούν τη γλώσσα. Στη συνέχεια θα θέσω ένα ερώτημα που θα αφορά τη χρήση των TPE έτσι όπως παρουσιάζεται σε αυτά τα κείμενα, για να κάνω μια αρχή στο ψάξιμο σε αυτό το υλικό. Ωραία, οπότε από εδώ ανοίγω Notebook LM, είμαι ήδη στο λογαριασμό μου στη Google, επομένως θα δείτε ότι δεν θα έχω δυσκολία να μπω. Notebook LM λοιπόν, δοκιμάστε το Notebook LM και αυτό είναι το Notebook LM. Θα δημιουργήσω ένα νέο και εδώ θα πρέπει να βάλω τις πηγές μου. Μπορώ λοιπόν να πάρω εδώ τη γλώσσα που είναι και αρκετά και όλα αυτά να τα ρίξω εδώ. Τώρα φορτώνει όλα αυτά τα αρχεία και σε λίγο θα μου βγάλει μια σύνοψη, μπορεί να μου δώσει κάποιες ερωτήσεις οι οποίες τις οποίες μπορούσε να θέσει κανείς σε σχέση με αυτό το υλικό, να φτιάξει ένα οδηγό μελέτης, πίνακα περιεχομένων, το χρονολόγιο δεν ξέρω τι είναι, δεν το έχω ψάξει, ούτε το ενημερωτικό έγγραφο. Τώρα, εμένα όμως με ενδιαφέρει το πώς χρησιμοποιούνται οι TPE, πώς προτείνεται να χρησιμοποιηθούν οι TPE μέσα σε όλο αυτό το υλικό. Θα βάλω λοιπόν μια δική μου ερώτηση. Τώρα ελπίζω να βγάλει και σε εσάς ελληνικά, ή δάλλως μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα αγγλικά. Πώς προτείνεται να... Χρησιμοποιώ διάφορους όρους για να σιγουρευτώ ότι θα τους συναντήσει εκεί. Ναι, γλώσσες. Εδώ λοιπόν θέτω αυτό το ερώτημα και τώρα αρχίζει να ψάχνει μέσα σε όλο αυτό το υλικό. Εδώ πήρα την πιο δύσκολη περίπτωση, να είναι πολλά κείμενα, θα μπορούσε να είναι ένα κείμενο μόνο, πιθανώς ένα μεγάλο κείμενο, και μου κάνει ένα αρχικό ψάξιμο με το οποίο μπορώ να ξεκινήσω. Θα αποθηκεύσω, λοιπόν, ας δούμε μάλλον από την αρχή. Εκπαιδευτικά λογισμικά, αναφέρει εδώ σε ποιο σημείο η πηγή είναι γλώσσα δέλτα λεξιλόγιο, ένα σημείο στο οποίο αναφέρεται στη χρήση λογισμικών, λογισμικά γενικότερου περιεχομένου, εδώ είναι από τα κομμάτια των κειμένων, από το κομμάτι της λογοτεχνίας, σχετικά με λεξικά, από το λεξιλόγιο και πάλι, ψηφιακά μέσα διάφορα. Αυτό λοιπόν
μπορώ να κάνω αποθήκευση της σημείωσης, της ερώτησης, και μπορεί να είναι η αρχή για να πάω μετά και να ψάξω περισσότερο το κείμενο αυτό, να διαμορφώσω ένα δικό μου κείμενο, να δω το αναλυτικό πρόγραμμα αυτή τη στιγμή τι προτείνει όσο αφορά τη διδασκαλία της γλώσσας. Φυσικά μπορώ να θέσω άλλα ερωτήματα που με ενδιαφέρουν για άλλα μαθήματα, ή ξέρω εγώ στρατηγικές που προτείνονται, αν υπάρχουν κάποια πρότυπα μαθήματα τα οποία κάπου αναφέρονται, ό,τι άλλο μπορεί να θεωρώ ότι είναι χρήσιμο να ψάξω. Από εκεί και πέρα νομίζω μπορεί να το ψάξει κανείς περισσότερο και μόνος του.